Για πώς είσαι σήμερα? Θα σου δείξω ένα κολπάκι που θα σε βοηθήσει πάρα πολύ να ηρεμείς, είτε είσαι ενηλικός γονιός, είτε είσαι παιδί, σε όποια ηλικία και να είσαι, είτε είσαι μικράκι, 2-3 ετών, είτε είσαι ένα παιδί στην εφηβεία. Το μόνο που χρειάζεσαι είναι ένα μπουκάλι κρύο και κατά προτίμηση παγωμένο νερό. Πώς λειτουργεί? Παίρνεις το μπουκάλι και το βάζεις στους καρπούς σου για λίγα δευτερόλεπτα, στον ένα καρπό και μετά στον άλλον και για λίγο πίσω από τα αυτάκια, σε αυτά τα σημεία. Με αυτόν τον τρόπο πέφτει η θερμοκρασία του σώματος, άρα πέφτουν και οι παλμοί μας και πέφτει και η ένταση του συναισθήματος που βιώνουμε. Δηλαδή, αν είμαστε πολύ στρεσαρισμένοι, αν έχουμε πολύ θυμό, αν έχουμε εκνευρισμό, αυτό βοηθάει στο να κατεβεί η ένταση του συναισθήματος. Και επίσης, αυτό είναι ένα